Η περιβαλλοντική υποβάθμιση σε όλα τα επίπεδα, από την κλιματολογική μεταβολή ως τα τοπικά οικολογικά ζητήματα, παρουσιάζει τώρα ως το μεγαλύτερο μοναδικό ζήτημα την αντιμετώπιση των τοπικών αρχών και των οικοκυριών. Το 50% των οικιακών απορριμμάτων είναι οργανικά, όπως υπολείμματα τροφίμων, κομμένο γρασίδι και πράσινα απορρίμματα κήπου. Ένας από τους μεγαλύτερους συντελεστές στην παγκόσμια υπερθέρμανση είναι τα αέρια του θερμοκηπίου. Εν τούτοις, οι περισσότεροι νοικοκυρίδες δεν συνειδητοποιούν ότι η ρήψη των οργανικών τους απορριμμάτων σε χωματερή θα παράγει αέρια του θερμοκηπίου. Εκτός από το σοβαρό ζήτημα της παγκόσμιας υπερθέρμανσης, η μείωση των χώρων των χωματερών και το αυξανόμενο κόστος της μεταφοράς των απορριμμάτων αποτελούν προβλήματα που επηρεάζουν τους πάντες. Η αποστολή των οργανικών οικιακών απορριμμάτων σε χωματερή είναι μια περίπλοκη και ακριβή πράξη. Σήμερα όμως υπάρχει η λύση. Ο αερόπιν. Το επόμενο βήμα στην ανακύκλωση. Ένα επιτόπου σύστημα περιορισμού των οικιακών απορριμμάτων που θα φέρει την επανάσταση στη σύγχρονη ζωή. Μετατρέπει γρήγορα οργανικά απορρίμματα σε χρήσιμο πόρο, παράγοντας ποιοτικό κομπόστ. 10 χρόνια στην ανάπτυξη με πολλά πρότυπα και εκτεταμένες δοκιμές. Ο αερόπιν αποτελεί επαναστατική τεχνολογική πρόοδο. Εφευρέθηκε και σχεδιάστηκε στην Αυστραλία για την επίλυση περιβαλλοντικών προβλημάτων που σχετίζονται με την διαχείριση απορριμμάτων οργανικής ύλης. Αυτό το τεχνολογικά προηγμένο σχέδιο περιλαμβάνει ένα πυρήνα αερισμού που επιτρέπει τη ροή αέρα, την κυκλοφορία του μέσα στο κομπόστ για να θρέψει τους μικροοργανισμούς. Οι οργανισμοί αυτοί παράγουν θερμότητα που βοηθά στην γρήγορη αποσύνθεση των απορριμμάτων, μετατρέποντάς τα σε πλούσιο γόνιμο κομπόστ. Αυτή η αερόβια μέθοδος αποσύνθεσης ύλης δεν μολύνει. Το Τμήμα Βιοτεχνολογίας και Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου του Σουίνμπερν έκανε πειράματα με τον αερόπιν. Βρήκε ότι το αερόπιν προηγούταν διαρκώς στην παραγωγή υλικού κομπόστ σε σύγκριση με άλλους κάδους που δοκιμάστηκαν σε διάστημα 12 εβδομάδων. Το υλικό στον αερόπιν αποσυντέθηκε καλύτερα με μεγαλύτερη απώλεια βιομάζας και καλύτερο έλεγχο υγρασίας. Το αερόπιν ανέβασε υψηλότερη θερμοκρασία κατά 10 βαθμούς. Γενικά το αερόπιν είχε την καλύτερη απόδοση και παρήγαγε καλύτερης ποιότητας κομπόστ, λόγω του πυρήνα αερισμού και της υψηλότερης θερμοκρασίας. Ο αερόπιν διαθέτει πολλά χαρακτηριστικά που τον καθιστούν ελκυστικό στα νοικοκυριά. Είναι εύκολο στη χρήση και δεν απαιτεί γύρισμα ή συντήρηση. Είναι απολύτως σφραγισμένο, ώστε να μην μπορούν να μπουν μέσα παράσιτα και κατοικίδια, και μονωμένο για λειτουργία όλο τον χρόνο. Σκοτώνει αγριόχορτα και σπόρια και επίσης παράγει ένα υγρό λιπασμά που λέγεται στραγγίσματα. Τα διαλυμμένα στραγγίσματα και το κομπόστ μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως λίπασμα σε κήπους, μειώνοντας το φορτίο του κύκλου του άνθρακα. Το κομπόστ βοηθά επίσης στην εξοικονόμηση νερού με τον ίδιο τρόπο όπως το στρώμα σάπιων φύλων. Για πρώτη φορά, ένα σύστημα περιορισμού των απορριμμάτων του σπιτιού και του κήπου, που είναι εύκολο στην χρήση και παράγει ποιοτικό κομπόστ. Ο αερόπιν είναι το επόμενο βήμα στην ανακύκλωση.